Περός. Πιο άσχημα. Σαρπικίδης. Μπρούνο. Σάντι. Κάνει κίνηση μέσα στην περιοχή. Δυνατή άμυνα και απομάκρυνση. Οργανώνουν την επίθεση. Την έστειλε στον κενό χώρο δίπλα στη γραμμή πλαγίου. Προσπαθεί να απλώσει το παιχνίδι. Μαντέψτε ποιος είναι ο στόχος. Πώς θα περάσει την μπάλα μέσα. Κέρδισε την μπάλα με μια πολύ δυνατή άμυνα. Σαλπικίδης. Φτάνει στην περιοχή. Αυτό μου φάνηκε σκόπιμο. Πέναλτι. Νομίζω ότι είναι σωστή η απόφαση του διαιτητή. Δεν βοηθούν να δίνουν στο κορκίπερ. Χτύπησε στο δεξί δοκάρι πριν πει. Πολύ καλό μπλοκάρισμα. Παραχωρεί το πλάγιο και μάλιστα σε επικίνδυνο σημείο. Τρεις παίχτες περιμένουν τη σέντρα. Ωραίο 1-2. Δεν υπάρχει έλεγχος της μπάλας.